Είναι ο Πουλιανίτης με αντίπαλο τον Μπαζίνα, χαμηλά η παγίδα με τον Χρυσικόπουλο. Κασελάκης εκμεταλλεύεται την παγίδα του Χρυσικόπουλου με τον Μπαζίνα. Ράγκλαντ με τον Μπαζίνα μπροστά του. Μπαζίνας που πέσει υπεξεδανικός. Στα Α2, Ράγκλαντ, η κίνηση για τον Τόμψον. Μία σου και μία μου και μια εξαιρετική φάση για το Περιστέρι. Ράγκλαντ στο 6-7. Πουλιανίτης, 1-2 από τη γωνία για τον Στέλιο Πουλιανίτη, τον οποίο εμπιστεύεται ο Σπανούλης φέτος στην αρχική πεντάδα. 28χρονος, είναι κυριαρχικός. Κένι Βίλιαμς μέσα. Το Περιστέρι βρίσκει το μακρινό σου του Βίλιαμς. Χέιλ με τον Ράγκλαντ μπροστά του στα 6. Double team εκεί. Ρέινολτς με Κένι Βίλιαμς μπροστά του. Ασφικτικά μαρκαρισμένο το σουτ. Είναι άστοχο. Χάντς ήταν σούπερ με την Ζομπατέλη. Ντάγκουμπιτς, καλό σούτερ τριοπόντων, το αποδεικνύει. 22-16 για το Περιστέρι. Είναι ο Ράγκλαντ, μοιράζει παιχνίδι. Βίλιαμς νιώθει καλά, σουτάρει, ευστοχή. Ο Βίλιαμς κάνει το καλύτερο του παιχνίδι στο Περιστέρι φέτος. Χάντς στην κορυφή, σουτάρει μέσα. 27-17, το κρεσέντο του Περιστερίου συνεχίζεται. Ο Σπανούλης που σήμερα έχει μειώσει το rotation. Χάντς με Κούρουξ που φαίνεται πειρασμένος από τον πρόσφατο τραυματισμό του. Χάντς από πολύ μακριά, μέσα, μεγάλο καλάθι. Μεγάλο καλάθι. 32-22 στο συν 10 το Περιστέρι για δεύτερη φορά. Χάντς χαμηλά, νταπτήμη παγίδα, μόνο στο Τόμψον που πρέπει να το κάνει γιατί είναι αμαρκάριστος. Δεν του βγαίνει, δεν είναι πολύ καλός στέρνα από τα 45 μέτρα. Κάουαν, κλέβει απίστευτα ο Μητρουλόγκ. Ο Πορτοφολάς και συμπατριώτης μας θα καρφώσει. Μανώ με τον Πανικίτα την φάση αυτή πρέπει να την ξαναδούμε. Του παίρνει το πορτοφόλι. Κοιτάξτε εδώ, όπα. Απίστευτη φάση. Το κλέψιμο της χρονιάς στην Α1 κατηγορία. Μπάλα φτάνει στον Ντάγκουμπιτς. Προσποίηση στην πάσα. Χάντς στα 2. Απεγκλωβίζεται το φλότερ στην κίνηση μέσα. 40-35 και λύει το γόριο δεσμό. 8 πόντι, 3 assist. Ράγκλαντ. Για τον Τόμψον καταπληκτική φάση. Η δημιουργία του Ράγκλαντ, το κάρφωμα του Τρέβορ Τόμψον που φτάνει τους 10 πόντους, όσο και ο Βίλιαμς. Είναι ο άνθρωπος του αγώνα στο δεύτερο ημίχρονο για το Περιστέριο Τόμψον. Ρένφρο. Χαμηλά, Κασελάκης έξω στον Πουλιανίτη, στημένο σουτ μέσα, 56-54. Στο λεπτό για το τρίτο δεκάλεπτο και το Περιστέρι ξαναπαίρνει την πρωτοπορία. Κασελάκης στα 5, είναι ο Χάντς, κοιτάει το χρονόμετρο, γλιστράει στα 2. Στο 1, corner 3, μέσα! Απίστευτο μπάζερ μπίτερ δεκαλέπτου. Περιστέρι Προμηθέας 59-56 μέσα σε αποθέωση. Ο Χάντς ακριβώς στα 10 πριν από το τελειώσει το δεκάλεπτο. Κοιτάξτε ψηλά το χρονόμετρο. Στο 0,9 σουτάρει μέσα, 59-56. Τι ωραίο μας βλέπουμε, μείνετε μαζί μας. Σε λίγο μαζί από τον Ανδρέας Παπανδρέου εδώ. Το side step, Χάντς, καταπληκτική φάση. Το Χριστόφερη φωτιά, ο Χάντς 14. Κάουαν, εναντίον όλων, δεν υπάρχει φάουλ. Εκεί Κασελάκης με ρέφρο. Στείλουν ένα τείχος, Χάντς. Όμορφα καπλά για το 65-59. Τεράστια φάση για το Περιστέρι και αμυντικά και επιθετικά. Δεν ξέρω αν είναι μόνο το πριν από το time out. Ράγκλαντ. Συγκλίνει ο Μητρουλόγκ. Αμαρκάριστο από τη γωνία. Ναι! Από το Ράγκλαντ. Σπάει το ρόδι στα τρίποτα σήμερα. 68-66 για το Ράγκλαντ που φτάνει τους 5. 26% έχει το Περιστέρι στα τρίποτα. Εδώ ο Ντάγκουμπιτς σουτάρει από μακριά και ευστοχή για το 71-69. 28% τα τρίποντα και 27. Αρχίζουν και ανεβάζουν σιγά σιγά τα ποσοστά τους από 6,75 για ομάδες. Ράγκλαντ με το χέρι μπροστά του. Ράγκλαντ τον οδηγεί κοντά στο καλάθι. Ράγκλαντ τον τιμωρεί. Τον τιμωρεί για τη χαλαρότητα με την οποία τον οδήγησε στον αριστερό διάδρομο. Αν και ψηλότερος. 3 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Περιστέρι Μπιγούρη Προμηθέας. Η μπάλα φτάνει στο Μήτρου Λόγκ. Η μπάλα στο καλάθι. Υπάρχει και σφύριγμα φάουλ. Θα δούμε τώρα τους διαιτητές τι δίνουνε.